Κάθε πολιτισμός διαμορφώνεται από το χώρο στον οποίο βρίσκεται. Πολύ διαφορετικά εξελίσσεται ο χαρακτήρας λαών που αναπτύσσονται σε βουνά ή πεδιάδες, με ή χωρίς πρόσβαση σε θάλασσα, σε τόπους ξερούς και άγονους ή ευλογημένους με φυσικούς πόρους και άφθονο νερό. Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία λοιπόν πρέπει να εξεταστεί πριν από όλα στη γεωγραφική της τοποθεσία. Ήταν μια γεωγραφική ενότητα όπου κυριαρχούσε η ελληνική γλώσσα, γεννήθηκε ο χριστιανισμός και αναπτύσσονταν μεγάλα αστικά κέντρα, μεγάλες πόλεις όπως η Αντιόχεια και η Αλεξάνδρεια. Ο ιστορικός Βυζαντινός χώρος χωρίζεται στα εξής βασικά τμήματα. Πρώτον, τη Μικρά Ασία, που όπως θα δούμε αποδείχθηκε η πιο πολύτιμη επαρχία της Αυτοκρατορίας, τη Χερσόνησο του Έμμου, δηλαδή τα Βαλκάνια, την Ιταλία, την περιοχή του Καυκάσου και τις μεσογειακές περιφέρειες της Μέσης Ανατολής μαζί με την Αίγυπτο. Από θαλάσσιας πλευράς, το Βυζάντιο απλωνόταν στο χώρο του Εύξηνου Πόντου και της Ανατολικής Μεσογείου, ενώ κατά καιρούς επέκτηνε την επιρροή του και δυτικότερα. Το σημείο που βρίσκονταν τα βυζαντινά σύνορα και ο βαθμός στον οποίο η Κωνσταντινούπολη έλεγχε τις θάλασσες όριζαν τους χώρους που μπορούσε να προβάλλει την ισχύ της και τις γραμμές όπου έπρεπε να στήσει την άμυνά της, αλλά ας τα πάρουμε ένα-ένα. Η Μικρά Ασία, ήδη από τη μακρινή αρχαιότητα, έπαιξε σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη του ελληνικού πολιτισμού, όταν αυτός εξαπλώθηκε και στις δύο ακτές του Αιγαίου. Διαδοχικοί αποικισμοί δημιούργησαν εκατοντάδες ελληνικές πόλεις σε όλες τις ακτές της Μικράς Ασίας. Οι κατακτήσεις του Μεγάλου Αλεξάνδρου έφεραν την ελληνική κυριαρχία στα βάθη της και την ελληνιστική και ρωμαϊκή περίοδο εκτυλίχθηκε ένας βαθύς εξελληνισμός. Με την εμφάνιση του χριστιανισμού, η Εκκλησία βρήκε στην περιοχή έφορο έδαφος για να εξαπλωθεί, με σημαντικά κέντρα στην Έφεσο, τη Σμύρνη και άλλες πόλεις. Οι ελληνομαθείς Καπαδόκες πατέρες ανέπτυξαν το ορθόδοξο δόγμα στα ταραγμένα χρόνια του 4ου και του 5ου αιώνα. Η Μικρά Ασία χωριζόταν σε δύο τμήματα. Πρώτον, η δυτική και παραλιακή ζώνη αποτελούσε την περιοχή της παλαιότερης ελληνικής παρουσίας και χαρακτηριζόταν από αστική οικονομία με έμφαση στο εμπόριο και την ναυτιλία. Η δεύτερη ζώνη, του εσωτερικού, ήταν αγροτική και με πολύ μικρότερες ελληνικές επιρροές. Ο ανταγωνισμός ανάμεσα στην Ανατολική Μικρά Ασία και στα παράλια της, ως αντιπαράθεση Πέθρου και Πόλεων ή Ασιατών και Ελλήνων, έπαιξε μεγάλο ρόλο στην ιστορία της Αυτοκρατορίας, ειδικά στην εποχή της οικονομαχίας. Η στρατηγική σημασία των κεντρικών υψηπέδων ήταν πολύ μεγάλη και αυτό φάνηκε οδυνηρά τον 11ο αιώνα, όταν στην περιοχή εγκαταστάθηκαν οι Τούρκοι. Οι Βυζαντινοί κράτησαν τα παράλια, αλλά δεν μπόρεσαν να διώξουν τον εχθρό από το κέντρο, με αποτέλεσμα σιγά σιγά να φθαρεί η δύναμή τους. Η Ανατολική Μικρά Ασία τελείωνε στη μεγάλη οροσειρά του Ταύρου. Αυτά τα ψηλά και άγωνα βουνά ήταν για αιώνες στο σύνορο του Βυζαντίου με το μουσουλμανικό χαλιφάτο. Εκεί έδρασαν οι θρυλικοί ακρίτες, οι αγρότες πολεμιστές που προστάτευαν την αυτοκρατορία από τους εισβολείς. Όσο αυτή η γραμμή άμυνας κρατούσε, η Βυζαντινή Μικρά Ασία μπορούσε να αναπτυχθεί και να στηρίξει την αυτοκρατορία, με την ισχυρή της οικονομία και το μεγάλο ανθρώπινο της δυναμικό. Από τις άκρες της Μικρασίας, οι Βυζαντινοί έκαναν αντεπιθέσεις και ασκούσαν επιρροή προς τη Συρία, τη Μεσοποταμία και τον Κάφκασο. Πάμε στο δεύτερο βασικό κομμάτι, πάμε στα Βαλκάνια. Η Χερσόνησος του Έμμου, λοιπόν, ξεκίνησε ως το πιο ταπεινό και περιφρονημένο διαμέρισμα της αυτοκρατορίας. Επί Ιουστινιανού, η περιοχή κατέβαλε μόλις το 10% της συνολικής φορολογίας, αφού η οικονομία της ήταν πολύ κατώτερη από της Ασίας. Σημαντικότερο τμήμα των Βυζαντινών Βαλκανίων ήταν ο άξονας Μακεδονίας-Θράκης, με κέντρο τη Θεσσαλονίκη και την Κωνσταντινούπολη. Η Θεσσαλονίκη ήταν η συμβασιλεύουσα του Βυζαντίου, όπως σήμερα είναι η συμπρωτεύουσα της Ελλάδας. Θαλάσσιοι δρόμοι από το Αιγαίο και χερσαίες οδοί όπως η Αγνατία την έκαναν σημαντικό οικονομικό, διοικητικό και στρατιωτικό σταθμό. Η Νότια Ελλάδα, τα κατωτικά όπως την ονόμαζαν τότε, είχε πολύ μικρότερη σημασία και ήταν σχετικά παραμελημένη, χωρίς αυτό να σημαίνει όμως πως δεν υπήρχαν και εκεί σημαντικές πόλεις όπως η Πάτρα, η Λάρισα και η Κόρινθος. Την πρωτοβυζαντινή εποχή το σύνορο των Βαλκανίων ήταν ο ποταμός Δούναβης. Με τις μεταναστεύσεις όμως των Σλάβων και των Βουλγάρων τον 6ο και 7ο αιώνα, η αυτοκρατορική εξουσία κατέρευσε σε όλη σχεδόν τη Χερσόνησο.
Οι Σλάβοι πλημμύρισαν τα Βαλκάνια μέχρι την Πελοπόννησο, αφήνοντας στους Βυζαντινούς μόνο τα παράλια και κάποιες οχυρές θέσεις. Χρειάστηκαν επίμονοι αγώνες για να αποθηθούν οι εισβολείς και να αποκατασταθεί ο Βυζαντινός έλεγχος στην Ελλάδα, και ακόμη πιο άγριοι πόλεμοι για να υποταχθεί η Βουλγαρία, που για αρκετούς αιώνες ήταν από τους μεγαλύτερους ανταγωνιστές της Νέας Ρώμης. Όσο το Βυζάντιο κρατούσε το σύνορο του Δούναβη ή έστω τις δαλματικές ακτές, μπορούσε να επηρεάζει πολιτικά και οικονομικά την κεντρική Ευρώπη. Αδυνατώντας να διώξει οριστικά ή να εξελληνίσει όλους τους Σλάβους, η αυτοκρατορία επέλεξε τον εκχριστιανισμό τους, εντάσσοντάς τους έτσι μόνιμα στη σφαίρα του πολιτισμού της. Προς τη δύση, η περίμετρος ασφαλείας του Βυζαντίου βρισκόταν στα Επτάνησα και την Ήπειρο, η γέφυρα από και προς την Ιταλία. Η Ιταλία υπήρξε για σύντομα μόνο διαστήματα βυζαντινή κτήση, όμως η συμβολική και συναισθηματική της αξία ήταν τεράστια. Δεν είναι δύσκολο να εξηγηθεί το γιατί. Στην Ιταλία βρισκόταν η παλιά Ρώμη, η κοιτίδα της αυτοκρατορίας. Η ανάκτηση του Ιουστινιανού επανέφερε όλη την Ιταλική Χερσόνησο σε ρωμαϊκό έλεγχο, όμως οι λομβαρδικές και μετά οι φραγκικές κατακτήσεις περιόρισαν τη βυζαντινή ζώνη στο νότο, στην Απουλία, την Καλαβρία και τη Σικελία. Με δύο λόγια, η Βυζαντινή Ιταλία ταυτιζόταν σχεδόν με την Μεγάλη Ελλάδα της αρχαιότητας. Η κατοχή της Ιταλίας επέτρεπε στο Βυζάντιο να επηρεάζει τα ζητήματα του Πάπα στη Ρώμη και να ελέγχει την νότια μεσογειακή κάθοδο δυνάμεων όπως οι Φράγκοι και οι Γερμανοί. Τη Βυζαντινή ηγεμονία αναγνώριζαν έμεσα και άλλες Ιταλικές πόλεις βορειότερα, όπως η Βενετία. Συγκρατήστε αυτό το όνομα, θα μας χρειαστεί πιο μετά. Για να γυρίσουμε λίγο στην Ανατολή. Μετά τη Μικρά Ασία εκτινόταν η περιοχή της Υπερκαυκασίας, στο χώρο της σημερινής Γεωργίας, Αρμενίας, Αζερμπαϊτζάν και της Νότιας Ρωσίας. Η Υπερκαυκασία χαρακτηρίζεται από πανύψηλα, κακοτράχαλα βουνά που εμποδίζουν τη Γεωργία και κάνουν αδύνατη κάθε απόπειρα ενωτικής διακυβέρνησης. Η στρατηγική της σημασία όμως ήταν τεράστια και είναι ακόμα, αν κρίνουμε από τους πολέμους που ξεσπάνε ξανά και ξανά στην περιοχή. Αν το Βυζάντιο υπερήγε στην Υπερκαυκασία, τότε μπορούσε από εκεί να ελέγχει τα περάσματα προς την Κεντρική Ασία και το δρόμο του Μεταξιού, ενώ μπορούσε να επιτίθεται απευθείας στην Περσία και τη Μεσοποταμία, βασικές επαρχίες είτε της αυτοκρατορίας των Σασανιδών είτε του Αραβικού Χαλιφάτου πιο μετά. Αν οι Πέρσες ή οι Άραβες επικρατούσαν στην περιοχή, από την άλλη είχαν τη δυνατότητα να επιτεθούν στη Βόρεια Μικρά Ασία ή ακόμη χειρότερα να βγουν στον Εύξηνο Πόντο και να φτιάξουν στόλο. Η Μέση Ανατολή και ειδικά η περιοχή που ονομάστηκε έφορη ημισέλληνος, δηλαδή η Μεσοποταμία, η Μεσογειακή ακτή της Ανατολής και η Αίγυπτος, ήταν από την αρχαιότητα οι πλουσιότερες περιοχές του παλαιού κόσμου και οι πολυτιμότερες επαρχίες του Αλεξάνδρου, της Ρώμης, των Περσών πιο πριν από όλους και του Βυζαντίου στην περίπτωσή μας. Η Αίγυπτος μόνη της παρήχε το 1 τρίτο των συνολικών φόρων και τεράστια αποθέματα σιταριού για την Κωνσταντινούπολη. Δυστυχώς για την αυτοκρατορία και οι άλλες δυνάμεις συμφωνούσαν στο πόσο πολύτιμες ήταν αυτές τις περιοχές και έκαναν ό,τι μπορούσαν για να τις αφαιρέσουν. Αυτό το κατόρθωσαν τελικά οι Άραβες τον 7ο αιώνα. Με εξαίρεση την ανάκτηση της Συρίας τον 10ο αιώνα, το Βυζάντιο δεν μπόρεσε ποτέ να επιστρέψει στη Μέση Ανατολή, με αποτέλεσμα να το φυσάει και να μην κρυώνει. Η επιστημονική αυτή ορολογία περιγράφει ακριβώς την απόγνωση των Βυζαντινών όταν έβλεπαν τις πλουσιότερες περιοχές του κόσμου με τις σημαντικότερες πόλεις, τα πιο έφορα εδάφη και τους μεγαλύτερους ποταμούς να περνάνε στο νούμερο 1 εχθρό τους. Για τα διαστήματα που έλεγχε τη Συρία, το Βυζάντιο μπορούσε να απειλεί το σύνολο των δυτικών επαρχιών του Χαλιφάτου και να κάνει επιδρομές μέχρι την Ιερουσαλήμ και τη Βαγδάτη. Όταν από την άλλη κυριαρχούσε και στην Αίγυπτο, η Κωνσταντινούπολη λειτουργούσε ως αφρικανική δύναμη, έχοντας συμμαχίες με δυνάμεις του σημερινού Σουδάν και της Αιθιοπίας. Αυτό του έδινε τον έλεγχο της Ερυθράς θάλασσας και έτσι σημαντική επιρροή στην προϊσλαμική Αραβία και ανοιχτούς εμπορικούς δρόμους για τον Ινδικό ωκεανό. Τον 6ο αιώνα, οι Βυζαντινοί έμποροι έφταναν μέχρι την Ινδία και τη Σρι Λάγκα. Και περνάμε τώρα στη θάλασσα. Στο βορρά της Κωνσταντινούπολης και της Μικράς Ασίας απλωνόταν ο Εύξηνος Πόντος. Η κλειστή αυτή θάλασσα συντηρούσε την επαφή του Βυζαντίου με τη Ρωσο-Ουκρανική στέπα και τον Κάφκασο, όπου κατοικούσαν νομαδικές φυλές. Στην κορυφή της, όπου βρίσκεται η σημερινή Χερσόνησος της Κριμαίας, ταυρική για εκείνη την εποχή, οι Βυζαντινοί κρατούσαν τα κλίματα, την νότια λωρίδα γης. Εκεί το λιμάνι της Χερσόνας ήταν από τις πιο πολύτιμες κτίσεις της αυτοκρατορίας. Για τον έλεγχο της πορείας των ασιατών ομάδων προς το Δούναβι ή, Θεός φυλάξει, τη Θράκη, το Βυζάντιο χρησιμοποιούσε όλη του τη διπλωματική τέχνη. Ειδικά ο εκχριστιανισμός αποδείχθηκε πολύ αποτελεσματικός,
Με βάση τα βόρεια προγεφυρώματά της, η αυτοκρατορία ευαγγέλισε τους Ρώσους σε μια από τις σημαντικότερες πολιτισμικές αλλαγές της παγκόσμιας ιστορίας. Η Μεσόγειος, από την άλλη, ήταν ο θαλάσσιος πυρήνας του Βυζαντίου, αγκαλιάζοντας το μεγαλύτερο μέρος των ακτών του. Από τους Ρωμαίους, η Μεσαιωνική Αυτοκρατορία κληρονόμησε έναν ενιαίο μεσογειακό κόσμο, μια ρωμαϊκή λίμνη, όπου το σύνολο των ακτών βρισκόταν υπό τον έλεγχό της. Με την πτώση της Δυτικής Ρώμης τον 5ο αιώνα, η ενότητα αυτή περιορίστηκε στην Ανατολή. Ο Ιουστινιανός με τους πολέμους ανάκτησης αναστήλωσε προσωρινά τη ρωμαϊκή κυριαρχία στη Δυτική Μεσόγειο. Η αραβική κατάκτηση όμως 150 χρόνια αργότερα διέλυσε οριστικά τον ελληνορωμαϊκό και χριστιανικό χώρο της Μεσογείου. Τους επόμενους αιώνες, το Βυζάντιο αγωνίστηκε σκληρά για την ναυτική κυριαρχία ενάντια στους περιβόητους αρακινούς πειρατές. Πλέον, η νησιωτική αλυσίδα Σικελία, Κρήτη, Ρόδος και Κύπρος ήταν η αυτοκρατορική γραμμή άμυνας. Όταν χανόταν και τα νησιά αυτά γίνονταν φωλιές πειρατών, όλες οι ακτές υπέφεραν και οι ναυτικές επικοινωνίες σταματούσαν. Μόνο αφού το 10ο αιώνα οι Βυζαντινοί πήραν πίσω αυτές τις βάσεις, το εμπόριο άνθησε, επικράτησε ασφάλεια στο Αιγαίο και η αυτοκρατορία ξανά έγινε μεσογειακή δύναμη. Το Βυζάντιο, παρά τη χερσαία μάζα του, όφιλε την ισχύ του στη θαλάσσια δύναμη και το ναυτικό του, πολεμικό και εμπορικό. Η παραμέληση του στόλου μετά τον 11ο αιώνα και πιο μετά η εξάρτηση της αυτοκρατορίας από το ναυτικό των Ιταλικών πόλεων ήταν από τα πιο μεγάλα λάθη που οδήγησαν στην παρακμή και την πτώση. Επιστρέφοντας από τις επιμέρους περιοχές και ξανακοιτώντας τη μεγάλη εικόνα, βλέπουμε πως το Βυζάντιο είχε πόδι σε 3 υπήρους, την Ευρώπη, την Ασία και την Αφρική, και μάλιστα στα στρατηγικά σημεία συνάντησής τους. Αυτό, μαζί με τον πλούτο επαρχιών όπως η Αίγυπτος και η Μικρά Ασία, πόσο μάλλον και το μεγαλείο της ίδιας της πρωτεύουσας της Κωνσταντινούπολης, τραβούσε κατακτητές και επιδρομείς από κάθε κατεύθυνση. Από τα 4 σημεία του ορίζοντα, νομάδες επιδρομής και μεγάλες αυτοκρατορίες πίεσαν το Βυζάντιο για να το αποσπάσουν εδάφη ή να το καταπιούν ολόκληρο. Η πολύτιμη αλλά και ευαίσθητη γεωγραφία του Βυζαντίου το πρίκησε με πολλά πλεονεκτήματα, αλλά και το καταδίκασε σε μια χιλιετία αδιάκοπης άμυνας. Ανάμεσα στη Λατινική Δυτική Ευρώπη και τη Μουσουλμανική Ανατολή, η αυτοκρατορία πέρασε το Μεσαίωνα επικοινωνώντας και πολεμώντας και με τις δύο, χτίζοντας παράλληλα το δικό τους πολιτισμό. Έναν πολιτισμό που ζει ακόμη και σήμερα, από την Αίγυπτο και τη Σερβία μέχρι το Καζακστάν και τις ακτές της Αλάσκα. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και subscribe εδώ και μπορείτε να δείτε τα προηγούμενα επεισόδια της σειράς εδώ.